Καλημέρα σας, είμαι η Κατερίνα. Όπως ξέρετε κάνω βίντεο στα ελληνικά, γερμανικά, αγγλικά και τα βρίσκετε στην ηλεκτρονική μου σελίδα αλλά και στο κανάλι Μακτ Ιησού. Και όπως ξέρετε μιλάω πολύ για την Αποκάλυψη, γιατί είμαστε στην αρχή της Αποκάλυψης, δεν είμαστε ακόμη στο τέλος και πολλά πράγματα μεγαλώνουν. Ο Χριστός είπε στο τέλος του κόσμου, δεν είπε μόνο πολέμους και καταστροφές, είπε η ανομία θα μεγαλώσει και η αγάπη στις καρδιές των ανθρώπων θα κρυώσει. Και ακριβώς αυτό βλέπουμε κάθε μέρα. Πριν από 2 εβδομάδες περίπου, ίσως να το ξαναείπα, ότι μια κοπέλα από την Ουκρανία στη Γερμανία την έριξαν μπροστά στο τρένο και η κοπέλα έφυγε από την Ουκρανία για να σωθεί από τον πόλεμο και πέθανε εδώ, σκοτώθηκε εδώ, την δολοφόνησαν, τη σκότωσαν. Άνθρωποι που ήρθαν από το Αφγανιστάν, από τη Συρία, ποιος ξέρει από πού. Μετά από μερικές ημέρες στην Αμερική, τα βίντεο είναι παντού, γιατί μπήκε μια κοπέλα από την Ουκρανία στο τρένο. Βλέπεις πως ανεβαίνει, κάθεται, φοράει το καπέλο της, έχει κάτι στα αυτιά της όπως οι περισσότεροι νέοι άνθρωποι και κοιτάζει το κινητό της. Πίσω της κάθεται ένας μαύρος, μάλλον Αφρικανός, Αμερικανός Αφρικανός, δεν νομίζω να ήταν Λατίνο, από τη Λατινική Αμερική. Σηκώνεται, βγάζει το μαχαίρι, την χτυπάει και στο βίντεο βλέπεις πως η καημένη κοπέλα ακόμη ζει και τον κοιτάζει, δεν μπορεί να πιστέψει τι της έκανε και αυτός φεύγει, περπατάει μέσα στο τρένο και λέει την άσπρη την έπιασα, την άσπρη. Και γύρω είναι άνθρωποι, είναι γεμάτο και κανένας δεν κάνει τίποτα, κανένας δεν τρέχει, κανένας δεν τον αρπάζει. Στην επόμενη στάση κατεβαίνει αυτός, βγάζει το πουλόβερ του για να μην δουν ότι είναι ο ίδιος που είναι στην κάμερα. Οι άνθρωποι συζητούν σαν να μην έγινε τίποτα. Η κοπέλα είναι έτσι. Φαίνεται ότι χτύπησε στα όργανα εδώ και ξαφνικά πέφτει, το αίμα τρέχει, πεθαίνει και μετά πια σταματάνε το τρένο και τρέχουν. Αυτές οι κοπέλες από την Ουκρανία φύγανε για να σωθούν από τον πόλεμο. Θέλω να σας πω κάτι. Εάν είσαι από την Ουκρανία, άκουσε. Στην Ουκρανία ίσως να είσαι καλύτερα από ότι εδώ στις δικές μας τις χώρες, γιατί το κακό θα μεγαλώσει. Η Ουκρανία είναι 15 φορές μεγαλύτερη από την Ελβετία, 2 φορές μεγαλύτερη από τη Γερμανία. Υπάρχουν σίγουρα χωριά και πόλεις που δεν βλέπουν πόλεμο. Εάν έμενες εκεί, ίσως να ζούσες σήμερα. Οι χώρες μας, καταλάβετε το, και αν είστε από την Αφρική, από την Ασία, από την Νότια Αμερική, καταλάβετε το, οι χώρες μας θα γίνουν χειρότερες από ό,τι οι δικές σας. Με όλους τους γκέγκστερς, με όλους τους τρελούς, δαιμονισμένους. Εάν είστε από αλλού, ετοιμάστε τα χαρτιά σας, εάν μπορείτε φύγετε από τώρα,
Σε λίγο δεν θα μπορείτε να φύγετε. Δεν κλείνουν τα σύνορα για αυτούς που έρχονται μέσα και θέλουν να κάνουν φασαρίες. Αλλά μία ώρα θα κληθούν τα σύνορα και δεν θα μπορείς να φύγεις έξω. Στην εποχή του Αντίχριστου δεν θα υπάρχουν κριμινολογικά. Κάνεις κάτι, λες κάτι, αμέσως στα 2 μέτρα και τελείωσε. Όχι 7, 2, τελείωσε. Πριν από μερικές ημέρες, ένας που ήταν δυνατός χριστιανός, που πήγαινε στα πανεπιστήμια και μιλούσε με τους νέους, τους συζητούσε, γιατί οι νέοι, τα πανεπιστήμια είναι στα χέρια των Αράβων, των Ισλαμιστών και των κομμουνιστών. Οι Άραβες χρησιμοποιούν τους κομμουνιστές. Οι Άραβες ξέρουν ότι οι αριστεροί δεν έχουν αξίες, αφού δεν πιστεύουν στο Θεό, δεν πιστεύουν σε τίποτα, δεν έχουν τίποτα. Δεν έχουν αξίες και θέλουν τον κομμουνισμό. Οι Ισλαμιστές τους χρησιμοποιούν να καταστρέψουν τα κράτη τους και ύστερα θα πάρουν οι Ισλαμιστές. Χρησιμοποιούν την ανοησία τους, την τρέλα τους. Ο κομμουνισμός είναι ο μεγαλύτερος καπιταλισμός. Ένα γκρουπ επάνω και όλοι σκλάβοι, και αυτό θα γίνεται σε λίγο. Εάν νομίζεις ότι δεν θέλεις να δουλέψεις, γιατί να δουλέψεις, θα τα πάρουμε από τους πλουσίους, θα τα πάρουμε από τη μεσαία τάξη, θα πάρουμε τα πάντα και θα τα μοιράσουμε. Ωραία. Ας το κάνουμε και μετά, όταν τελειώσουν τα πάντα, τι θα κάνεις? Αυτοί για τους οποίους πηγαίνεις έξω στους δρόμους και φωνάζεις, θα σε κάνουν σκλάβο, θα δουλεύεις 7 ημέρες την εβδομάδα, 20 ώρες κάθε μέρα. Προς τα εκεί πάμε. Αυτός ο χριστιανός στην Αμερική, Τσάρλι Κίρκ, τον σκότωσαν προχθές, ένας αριστερός, τους έχουν βάλει στο μυαλό ένα σωρό πράγματα. Στεκόταν εναντίον της, όπως το λέμε, εμπόρσιων εκτρώσης. Στεκόταν εναντίον του τρανσγκεντερισμού που λέμε, που αλλάζεις φύλλα κτλ. Ήταν για το Θεό και τον σκότωσε. Τον σκότωσε. Αλλά δεν ξέρουν ότι οι ίδιοι σε λίγο θα σκοτωθούν από αυτούς για τους οποίους δουλεύουν. Αυτός ήξερε τουλάχιστον ότι πηγαίνει στο Χριστό. Στεκόταν για την πίστη του. Μπορεί να έκανε και λάθη και να είπε και κάτι λάθος. Άνθρωπος ήταν, δεν ήτανε άγγελος ή ξέρω εγώ Θεός. Και εγώ λέω καμιά φορά κάτι λάθος, είμαστε άνθρωποι. Αλλά ήταν δυνατός στην πίστη του και κουραζόταν να φέρει νέους ανθρώπους πίσω στην πίστη και τον σκοτώσαν. Γιατί δεν ξέρουν τι τους περιμένει τους ίδιους. Εχθές προχθές ήταν στις εφημερίδες μας αυτό. Είναι μουσική και λέγεται pop, K-pop, Demon Hunters. Και λέγανε ότι μικρά παιδάκια, τα παιδιά δεν ξέρουν να γράφουν σήμερα, δεν ξέρουν να διαβάζουν, δεν ξέρουν να μιλάνε. Προσπαθούσα εχθές να μιλήσω με ένα παιδί, πόσο χρονών, 10, 11, δεν μπορούσε. Δεν ήξερα τι γλώσσα να του μιλήσω, δεν μπορούσε να μιλήσει, δεν ήξερε,
Αλλά αυτά τα κείμενα της μουσικής τα ξέρουν απ' έξω. Και τι λέγονται, pop μουσική, πώς να κυνηγάς δαίμονες. Και βλέπεις αυτές τα κοριτσάκια, βέβαια είναι animations που λέμε, με σπαθιά, με ένα σωρό πράγματα να κυνηγάνε δαίμονες, να σκοτώσουν δαίμονες. Δεν πιστεύουν ότι υπάρχουν δαίμονες, αλλά θέλουν να σκοτώσουν δαίμονες. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί ο δράκοντας, όχι ο διάβολος και ο σατανάς, αυτά είναι τίτλοι. Το όνομα είναι το κανονικό, ο δράκοντας. Ο δράκοντας θέλει τα παιδιά σου να συνηθίσουν σε δαίμονες, να συνηθίσουν να βλέπουν δράκοντες, να συνηθίσουν. Με αυτόν να έπαιζα, τον σκότωσα με το σπαθί μου, τραγουδούσα και τον σκότωσα τον δράκοντα. Μη φοβάσαι, τίποτα δεν είναι. Πάρε ένα σπαθί και σκότωσέ τον. Και άμα τραγουδάς και χορεύεις, μια χαρά θα πάμε. Άκουσέ με. Πιστεύεις ότι μπορείς να κυνηγάς δαίμονες και να τους σκοτώσεις? Έχασες το μυαλό σου. Σε λίγο αυτοί θα σε κυνηγάνε εδώ στη γη, θα τους βλέπεις και δεν θα ξέρεις πού να κρυφτείς. Γιατί δεν μπορείς να κρυφτείς από τον πνευματικό κόσμο. Είσαι εντελώς γυμνός μπροστά στον πνευματικό κόσμο. Και όταν σε αρπάξει ένας δαίμονας, είναι σαν να έχει χέρι από μέταλλο. Γιατί το έζησα αυτό, δεν μπορείς να κουνηθείς ούτε ένα χιλιαστό, τίποτα. Και παίζεις και οι γονείς τι κάνουνε και οι παππούδες, οι γιαγιάδες? Το παιδί μου χορεύει, το παιδί μου τραγουδάει, ξέρει το κείμενο απ' έξω, μια χαρά, είμαστε υπερήφανοι. Να τρέπεσαι. Και την Κυριακή θα πας στην εκκλησία βέβαια, θα πάρεις και το αντίδωρο, θα πάρεις κοινωνία, όλα εντάξει. Είμαστε ορθόδοξοι, αλίμονο. Εάν δεν είμαστε εμείς χριστιανοί, ποιος είναι? Λοιπόν, ο δράκοντας ξαναγυρίζει, πάντα εδώ είναι, κινιέται ανάμεσα στον ουρανό και στη γη, αλλά σε λίγο θα τον βλέπεις προσωπικά εδώ στη γη. Όταν διαβάζουμε την Αγία Γραφή, αυτοί που ξέρουν την Αγία Γραφή, αυτοί που πιστεύουν στο Χριστό, ξέρουν ότι ο Χριστός δημιούργησε τα πάντα. Ο Πατέρας, Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Και ξέρουμε ότι έπλασε τον άνθρωπο τα πάντα σε 6 ημέρες. Αλλά σε 6 ημέρες, και ξέρουμε ότι από τον Αδάμ και την Εύα μέχρι σήμερα είναι 6.000 χρόνια. Τώρα ζούμε στο τέλος των 6.000 χρονών και σε λίγο θα αρχίσει το millennium που λέμε, το 1000, το 7ο, που θα κυβερνάει ο Χριστός στην γη προσωπικά. Αλλά πριν να έρθει ο Χριστός, 7 χρόνια αντίχριστο δικτάτορα του κόσμου. Ο δράκοντας θα κυβερνάει τη γη. Όταν πάμε στη Γένεση, διαβάζουμε την Αγία Γραφή. Αρχίζουμε με τα πρώτα λόγια. Στην αρχή ο Θεός δημιούργησε τον ουρανό και τη γη. Η γη όμως ήταν έρημη και ασχημάτιστη. Ήταν σκοτάδι πάνω από την άβυσσο και πάνω στα νερά έπνεε πνεύμα Θεού.
Όταν διαβάζουμε αυτό, δεν σκεφτόμαστε πολλά, συνεχίζουμε χωρίς να σκεφτούμε. Αλλά είναι δυνατόν ανάμεσα, κάτι να πάρω να πιω γιατί πάντα στα ελληνικά μου συμβαίνει, ίσως επειδή έκανα τα 2 προηγούμενα βίντεο, όταν διαβάζουμε αυτές τις τα πρώτα λόγια, ανάμεσα στην πρώτη, πώς το λέμε, στίχο και στο δεύτερο, πρέπει να είναι χιλιάδες χρόνια, διάστημα. Τι θέλω να πω? Όταν ο Θεός πλάσει κάτι, το κάνει τέλειο. Πως είναι δυνατόν να έπλασε ο Θεός στη γη τους πλανήτες και να μην ήταν τέλεια και να είναι άδεια, να είναι καταστρεμμένη? Υπάρχουν διάφορα λόγια στην Αγία Γραφή που μας το λένε. Γιατί ανάμεσα σε αυτά τα λόγια βλέπουμε έναν μεγάλο πόλεμο ανάμεσα στο βασίλειο του Θεού και στο βασίλειο του δράκοντα. Που δεν λεγόταν δράκοντας πριν. Όταν βλέπουμε το φίδι με την Εύα, το φίδι υπήρχε. Ο Σατανάς, ο δράκοντας, είχε πέσει από καιρό από τον ουρανό. Από το βασίλειο του Θεού. Χιλιάδες χρόνια ίσως πιο μπροστά είχε πέσει. Και τι βλέπουμε? Πρέπει να έγινε ένας τεράστιος πόλεμος ανάμεσα στους αγγέλους και στους πεσμένους αγγέλους του δράκοντα. Και σε αυτόν τον πόλεμο καταστράφηκε η γη, ο πλανήτης υπήρχε. Αλλά η γη δεν ήταν πια ο παράδεισος, γιατί στη γη και σε όλους τους πλανήτες πριν να κάνει ο Θεός τον Αδάμ και την Εύα υπήρχε ζωή, αλλά όχι ζωή ανθρώπου. Ήταν οι άγγελοι και ειδικά οι ανώτεροι άγγελοι που λέγονται και οι Υιοί του Θεού. Και ο Χριστός λέγεται Υιός του Θεού επειδή έγινε άνθρωπος, αλλά ανήκει στην Αγία Τριάδα, ο Πατέρας, Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Ο Χριστός έκανε τους αγγέλους. Πρέπει να έγινε μεγάλος πόλεμος και καταστράφηκε η γη και μερικοί άλλοι πλανήτες. Πριν από μερικές μέρες ήταν γραμμένο ο Μάρς πρέπει να είχε ζωή πριν. Όλοι οι πλανήτες, ο Άρης, όλοι οι πλανήτες είχαν ζωή γιατί ήταν οι άγγελοι εκεί, αλλά όχι ζωή ανθρώπων. Βλέπουμε στην Αγία Γραφή, πάμε στον Ισαΐα 24. Τι βλέπουμε εκεί? Στον Ισαΐα 14, ακριβώς αυτό τον πόλεμο. Πώς έπεσες από τον ουρανό έως φόρε, τέκνο της αυγής. Όλοι αυτοί οι άγγελοι λεγόντουσαν οι ανώτεροι τέκνος της αυγής. Ή χερουβίμ, σεραφίμ χερουβίμ. Πάνω στην γη συντρίφτηκες, εσύ που υπέταξες λαούς. Έλεγες μέσα σου, στον ουρανό θα ανέβω, το θρόνο μου θα υψώσω, πάνω από τα άστρα του Θεού. Θα παροθέσει πάνω στο βουνό, στο μακρινό βορρά, που οι θεοί συνάζονται. Θα ανέβω πάνω από τα σύννεφα και με τον ύψιστο θα είμαι ίσος. Μα έπεσες μέσα στον άδης της αβύσσου το βυθό. Όσοι σε βλέπουν είναι έτσι πλαγιασμένο, θα καρφώνουν επάνω σου το βλέμμα τους και δεν θα πιστεύουν στα μάτια τους.
Τι λέει ο Θεός? Έπεσες, ήσουν ένα από τα καλύτερα, τα μεγαλύτερα χερουβίμ, αλλά έπεσες, γιατί ήθελες να γίνεις σαν εμένα, ήθελες να γίνεις Θεός. Όταν πάμε στον Ιεζεκιήλ 28, βλέπουμε πάλι την ίδια ιστορία. Μια στιγμή που αρχίζει, περηφανεύτηκες, 28-14, ναι. Τη μέρα που δημιουργήθηκες, όλα αυτά είχαν κιόλας ετοιμαστεί. Εννοεί, ζούσες στον κήπο του Θεού, στη γη ή στον ουρανό, τότε ίσως να ήταν στον ουρανό ο κήπος του Εδέμ, μετά έγινε στη γη, είχες ζαφύρια, είχες γρανάτες, μαράγδια κτλ. Σε είχα βάλει φύλακα χερουβίμ, στο Άγιο μου όρος και περπατούσες ανάμεσα σε λαμπερά πετράδια. Ήσουν τέλειος στη συμπεριφορά σου από την ημέρα που πλάστηκες, ωσότου αμάρτησες. Με το δραστήριο εμπόριό σου οδηγήθηκες στη βία και στην αδικία. Γι' αυτό κι εγώ σε πέταξα σαν μολυσμένο πράγμα από το όρος μου, φύλακα χερούβ, σε έσπρωξα μέσα από τα πολύτιμα πετράδια σου στην καταστροφή. Επειδή ήσουν όμορφος περηφανεύτηκες, επειδή ήσουν δοξασμένος, η σοφία σου διαφθάρθηκε. Γι' αυτό σε πέταξα στη γη και σε παρέδωσα στην κοινή θέα των άλλων βασιλιά. Και. Τι βλέπουμε? Αυτόν τον μεγάλο πόλεμο που έγινε πριν να κάνει ο Θεός τον Αδάμ και την Εύα. Πριν να διαβάσουμε αυτά που γίνονται στη Γένεση, ανάμεσα στην πρώτη στροφή και στην δεύτερη, έγινε αυτός ο μεγάλος πόλεμος. Υπάρχουν δάσκαλοι της Αγίας Γραφής που δεν είναι μόνο δάσκαλοι της Αγίας Γραφής, είναι και επιστήμονες, απασχολούνται με τα άστρα, αστρονόμοι, με τα αρχαιολογικά και με ουφολογία, με τα πάντα. Προσπαθούν να εξηγήσουν πράγματα. Πόσοι από εσάς, αυτοί που ξέρουν την Αγία Γραφή, θυμούνται το όνομα μιας γυναίκας στην Αγία Γραφή που λεγόταν Ραάβ, από ό,τι θυμάμαι, στον Ιησού του Ναβί, κεφάλαιο 2. Δεν θα πάμε όμως εκεί, γιατί το όνομα αυτό δεν είναι μόνο όνομα μιας γυναίκας, είναι και όνομα κάποιου άλλου. Θα πάμε στον Ιώβ 26, Ραάβ. Αυτοί οι επιστήμονες, οι δάσκαλοι της Αγίας Γραφής, αυτοί που προσπαθούν να εξηγήσουν πολλά πράγματα, που βλέπουν με το τελίσκοπο, πώς το λένε, λένε ότι είναι δυνατόν να υπήρχε ανάμεσα στον Ιούπιτερ, δεν ξέρω τώρα πώς το λέμε στα ελληνικά, και στον Άρη, στους πλανήτες, να υπήρχε άλλος πλανήτης που λεγόταν Ραάβ και που καταστράφηκε σε αυτόν τον πόλεμο. Το όνομα Ραάβ είναι σε διάφορα μέρη της Αγίας Γραφής και πόσες φορές το διαβάζουμε και δεν σκεφτόμαστε τίποτα. Διαβάζω Ιώβ 26, τρέμουν οι στήλοι του ουρανού και συγκλονίζονται από τις απειλές του. Πότε έγινε αυτό? Σε αυτή τη μεγάλη τη μάχη. Πριν τον κατακλυσμό, δεν μιλάμε για τον κατακλυσμό, μιλάμε πριν τον Αδάμ και την Εύα. Τη θάλασσα με την ισχύ του την υπόταξε και με την αξιοσύνη του σύντριψε τη Ραάβ. Με τη δική του πνοή καθάρισαν οι ουρανοί και το δικό του χέρι εξόντωσε
το γοργοσάλευτο φίδι. Σε άλλες εξηγήσεις, σε άλλες Αγίες Γραφές είναι ο δράκοντας που πετάει. Τι βλέπουμε εδώ? Τη Ραάβ που καταστράφηκε, ο Θεός την κατάστρεψε. Πάμε στον Ψαλμό 89, το ίδιο. 89:10. Εσύ δαμάζεις τη θαλασσοταραχή, το σάλο των κυμάτων, εσύ τον γαληνεύεις. Εσύ διαπέρασες, πάταξες τη Ραάβ. Με ενέργειες της δύναμής σου τους εχθρούς σου τους σκόρπισες. Σε σένα ουρανοί και γη ανήκουν. Είναι δυνατόν ο δράκοντας, δεν ήταν τότε ο δράκοντας, ήταν το ωραιότερο χερουβίμ. Και οι άγγελοι ζούσαν στους πλανήτες και στο αυτό το πλανήτη Ραάβ. Και τι λένε οι επιστήμονες και οι δάσκαλοι της Αγίας Γραφής? Είναι δυνατόν να κατάστρεψε ο Θεός, ο Χριστός, τον πλανήτη Ραάβ και τα συντρίμμια του λένε είναι γυρίζουν γύρω από τον ήλιο, στο ηλιακό σύστημα, και μία ημέρα θα έρθουν στο δικό μας το σύστημα και θα χτυπηθούν με τη γη. Όταν το άκουσα αυτό, θυμήθηκα ένα όνειρο που είχα, ότι θα χτυπηθεί κάτι με τη γη και θα βγει η γη από την άξι, πώς το λέμε, και θα γίνουν μεγάλες καταστροφές. Θα είναι μια από τις μεγαλύτερες καταστροφές του κόσμου. Και ρώτησα τον Θεό, είχα την εντύπωση αυτό θα γίνει. Αυτό ακριβώς θα είναι. Πάντως, βλέπουμε τη Ραάβ και στον Ισαΐα 51. Πόσες φορές το διάβασες και δεν σκέφτηκες τίποτα? Σήκω, σήκω Κύριε, φωνάζεται, φανέρωσε τη δύναμή σου, σήκω όπως σε αλλοτονούς καιρούς στις γενιαίες τις παλιές. Εσύ δεν ήσουν που κομμάτια έκανες τη Ραάβ, που διαπέρασες με ακόντιο τον δράκοντα? Βλέπετε, η Ραάβ και ο δράκοντας πηγαίνουν πάντα μαζί. Βλέπουμε λοιπόν, έγινε ένας μεγάλος πόλεμος. Και μετά από πολύ καιρό, αφού ο Θεός έριξε τον δράκοντα και τους αγγέλους του 1/3 από αυτούς κάτω και είναι ανάμεσα στον δεύτερο ουρανό και στη γη, τότε έπλασε μετά, δεν ξέρουμε όμως πόσο μετά, τον άνθρωπο και όλα αυτά που διαβάζουμε από τον στίχο 3 και μετά. Ο Θεός έδωσε, είπα και σε άλλο βίντεο, την εξουσία επάνω στη γη στους ανθρώπους. Για να κυβερνήσεις πρέπει να έχεις το DNA που λέμε του ανθρώπου. Βλέπουμε στην Γένεση 6, 200 πεσμένοι άγγελοι ήρθαν, σμίχτηκαν, παντρεύτηκαν γυναίκες, για να πάρουν το DNA. Τα παιδιά τους γεννήθηκαν, τα νεφιλίμ, οι γίγαντες, είχαν το DNA του ανθρώπου και επιτρεπόταν να κυβερνάνε στη γη. Ο Χέρκουλες, ο Ηρακλής, ο Γολιάθ κτλ. Τις τελευταίες δεκαετίες πολλοί άνθρωποι είχαν επαφή με ούφο. Ξέρετε τι εννοώ. Οι κυβερνήσεις λέγανε δεν υπάρχουν ούφο. Τώρα τελευταία όμως μας λένε ότι υπάρχουν. Γιατί έρχονται ούφο κάτω στη γη? Γιατί επισκέφτονται ανθρώπους?
Δεν θα εξηγήσω το παν, υπάρχουν μαρτυρίες από ανθρώπους που γίναν θύματα των ούφων. Υπάρχουν βιβλία, υπάρχουν πράγματα, αλλά δεν θα το πω όλα γιατί ίσως να μην μπορείτε να κοιμηθείτε. Αλλά εξήγησα. Τι κάνανε οι πεσμένοι άγγελοι? Πήραν το DNA του ανθρώπου για τα παιδιά τους, τα νεφιλίμ, που τα βλέπουμε και μετά τον κατακλυσμό στην Καναάν. Γι' αυτό είπε ο Θεός, καταστρέψτε τα πάντα στην Καναάν. Γιατί ήταν τα παιδιά και τα εγγόνια, οι γίγαντες. Όπου βλέπεις γίγαντες είναι μειχτό DNA από ανθρώπου και αγγέλου, πεσμένου αγγέλου. Ο τρανσχουμανισμός, η τεχνολογία σήμερα, τι προσπαθεί να κάνει? Το DNA του ανθρώπου με άλλα, με μηχανές, με τα ρομπότερ, με ζώα, άνθρωπος ζώο. Τι ήταν ο κένταυρος? Άνθρωπος ζώο. Αυτά κάναν οι πεσμένοι άγγελοι, αναμίχθηκαν και με ζώα. Γι' αυτό είχαμε αυτά τα monster που λέμε. Η επιστήμη και ο δράκοντας έχουν ενδιαφέρον για το δικό σου DNA, για το DNA του ανθρώπου. Βάζουν άνθρωπο, μηχανή, άνθρωπος, ζώο, άνθρωπο, πουλί, άνθρωπο. Γι' αυτό βλέπεις και θεούς παλιά που είχανε το κεφάλι σαν πουλί και σώμα σαν άνθρωπος και ο κόσμος τους είχε σαν θεούς. Υπάρχει ένας από τους θεούς της Αιγύπτου, Αντούβης νομίζω λέγεται. Φαίνεται σαν πουλί, εάν θυμάμαι σωστά, και ήταν ο Θεός, ο Αντούβης. Τι σημαίνει αυτό? Τι άλλο βλέπουμε? Βλέπουμε τον δράκοντα στο τέλος του κόσμου στην Αποκάλυψη. Βέβαια είναι παντού στην Αγία Γραφή, σαν φίδι, σαν σατανάς, διάβολος, διάφορα πρόσωπα. Τι βλέπουμε όμως? Στο κεφάλαιο 12 βλέπουμε τον δράκοντα να θέλει να φάει το παιδί μιας γυναίκας, της Μαρίας, το Ισραήλ, Αποκάλυψη 12, και τι βλέπουμε τον δράκοντα? Στον Αντίχριστο. Και τι λέει στο κεφάλαιο 13? Όλοι τότε ο δράκοντας έδωσε τα πάντα, την εξουσία του, στο θηρίο, στον Αντίχριστο, στον δικτάτορα του κόσμου. Προσκυνούσαν και το θηρίο και έλεγαν ποιος μπορεί να παραβγεί με το θηρίο και ποιος μπορεί να πολεμήσει εναντίον του. Τι θέλει δηλαδή ο δράκοντας? Έδωσε εξουσία, δύναμη και το θρόνο του στον Αντίχριστο. Και όταν έκανα το βίντεο προηγουμένως στα γερμανικά, μου ήρθε πάλι αυτό που διάβασα σίγουρα άλλες φορές στον Δανιήλ. Πόσες φορές το διαβάσαμε? Δανιήλ 2. Μια στιγμή να δω εάν το βρω γρήγορα για να μην χάνουμε καιρό. Τι λέει ο Δανιήλ στο κεφάλαιο 2? Μιλάει για τα βασίλεια που θα έρθουν μετά τη Βαβυλώνα. Το τελευταίο βασίλειο στο τέλος του κόσμου, τι λέει?
λέει ότι το βασίλειο θα είναι ανάμειχτο. Θα είναι δυνατό αλλά και αδύνατο. Θα είναι από σίδηρο και από πυλό. Έτσι, το ότι ο σίδηρος ήταν ανακατωμένος με πυλό, αυτό σημαίνει ότι οι λαοί θα κάνουν μικτούς γάμους, αλλά δεν θα ενωθούν ο ένας με τον άλλον, άλλος όπως δεν μπορεί να ενωθεί ο σίδηρος με τον πυλό. Τι εννοεί αυτό? Είναι δυνατόν αυτοί οι 10 που θα κυβερνούν, βασιλιάδες, πρίγκιπες που θα κυβερνούν τον κόσμο στα τελευταία 7 χρόνια. Ο Αντίχριστος είναι το 11, το νούμερο 11. Είναι δυνατόν να είναι νεφιλίμ, να είναι γίγαντες, να είναι από DNA του ανθρώπου αναμειγμένο με αγγέλους, πεσμένους αγγέλους. Είναι δυνατόν ο Αντίχριστος και οι 10 που θα κυβερνάνε μαζί του να είναι νεφιλίμ, να είναι γίγαντες, να έχουν το DNA μεικτό. Βλέπουμε στην Αποκάλυψη, το είπα στην περασμένη φορά νομίζω, ότι θα ανέβει τα τελευταία 3,5 χρόνια ο Απόλλων. Ο Θεός Απόλλων θα ανέβει. Θα είναι ή ο Αντίχριστος ή ο ψευτοπροφήτης. Τι ήταν ο Απόλλων? Ήταν ο γιος του Ποσειδών. Τι ήταν ο Ποσειδών? Πεσμένος άγγελος. Όλοι αυτοί οι θεοί της Ελλάδος, της Αιγύπτου, της Ρώμης, της Βαβυλώνας, της Περσίας, τι ήτανε? Πεσμένοι άγγελοι. Και τα παιδιά τους κυβερνούσαν. Τι κυβερνούσε ο Απόλλων? Πού κυβερνούσε ο Απόλλων? Την Ατλάντης, από την οποία μιλάνε πολλοί. Πάμε προς πολύ ενδιαφέρον χρόνια, αλλά φοβερά χρόνια. Εάν τα παιδιά σου κοιτάζουν τέτοια πράγματα και τραγουδάνε τέτοια πράγματα, εξήγησέ τους ότι ο δράκοντας και οι δαίμονες υπάρχουν και θα τους επισκεφθούν και μία ημέρα θα τους δούνε εδώ στη γη, θα τους κυνηγάνε να τους φάνε. Άρχισε να μιλάς με τα παιδιά σου καθαρά, γιατί πάμε προς τα τελευταία χρόνια. Δεν έχεις πια πολύ καιρό. Και τι μπορεί να σε σώσει από όλα αυτά? Το διαβάζουμε εδώ στο Δανιήλ. Στις ημέρες των βασιλιάδων εκείνων, ο Θεός του ουρανού θα ιδρύσει μια βασιλεία που δεν θα καταστραφεί ποτέ, ούτε θα παραδοθεί σε άλλον λαό. Αυτή η βασιλεία θα διαλύσει και θα συντρίψει όλα τα προηγούμενα βασίλεια και του Αντίχριστου, η ίδια όμως θα μείνει στερεωμένη για πάντα. Αλληλούια! Η μόνη σωτηρία είναι το όνομα του Χριστού, το αίμα του Χριστού, εκεί βρίσκεις προστασία, τίποτε άλλο. Για περισσότερες πληροφορίες κοίταξε την ηλεκτρονική μου σελίδα. Γεια σας, ο Θεός μαζί σας. Καλή μέρα.